Οι αρχαίοι βρήκανε τη λέξη έρωτας για να εκφράσουν αυτό το αίσθημα. Όμως εκείνο το αντίθετο αίσθημα που ακυρώνει τον εγωισμό, το βαθύ ωραίο αίσθημα, δεν είχε όνομα. Είπανε λοιπόν οι σοφοί της εποχής, πρέπει να βρούμε μια λέξη, μια όμορφη λέξη. Ανεβήκανε στο βουνό, πήρανε και τον τελάλι μαζί τους για να το φωνάξει, να το ακούσουν. Αφού σκορπιστήκανε λοιπόν, μετά από 2-3 μέρες βρεθήκανε, κάτσανε στο πέτρινο τραπέζι και ο ένας είπε: πρέπει να αρχίζει η λέξη από το α, γιατί θα είναι η αρχή του κόσμου. Το α. Ναι, λέει ο άλλος, θα πρέπει να το α να το βαφτίσουμε μέσα στην ψυχή. Και λέει ο άλλος, το βρήκα. Θα το κατεβάσουμε αναπνέοντάς το. Αγά, και θα το βγάλουμε πάνω. Πω. Ένα βαφτισμένο α στο στήθος και θα το λέμε. Τους άρεσε. Λένε στον τελάλι, για φώναξέ το. Βγαίνει στην πέτρα και αυτός λέει, αγαπώ. Όχι έτσι, πιο βαθιά, στείλε το μακριά. Παίρνει βαθιά ανάσα και φωνάζει, αγαπώ. Και το Μέγα άρχισε να ταξιδεύει στα βουνά. Θα το χάσουμε το Μέγα, είπε. Τότε βρήκαν μια περισπομένη, το τη βάλουν από πάνω, βάρινε το αγαπώ, έμεινε στη θέση του. Ήρθε κάποτε ένας, είδε την περισπομένη, λέει, τι γυρεύει αυτή εδώ πέρα. Την έβγαλε και από τότε χάσαμε το Μέγα της αγάπης. Ωραία, βρήκαμε πώς έγινε το αγαπώ. Πώς το χρησιμοποιείς τώρα. Το να το δηλώνεις βέβαια δεν σημαίνει ότι το περιέχεις. Ίσα ίσα. Ήταν ένας γεωργός που αγαπούσε πολύ τις ελιές του, αλλά πιο πολύ μια ελιά, μια μικρούλα ελιά που του θύμιζε την πρώτη του αγάπη, κοντή και στρομπουλή. Της είχε φτιάξει ένα λευκό περιδέρο με πέτρες, είχε μια παλιά πολυθρόνα από κάτω, καθότανε τα βράδια και κουβέντιαζε τις αναμνήσεις του και τα όνειρά του. Η ελιά για πρώτη χρονιά φορτώθηκε καρπό, ομόρφησε, λυγίσε τα κλαδιά της. Κάποια στιγμή το Νοέμβρη έρχεται ο Γιώργος, βάζει από κάτω τα πανιά, παίρνει μια βέργα, ανεβαίνει πάνω, πάνε οι ελιές, πάνε τα φύλλα, πάει η ομορφιά. Εκείνη άρχισε να κλαίει. Μα πώς εννοεί ο άνθρωπος την αγάπη. Μ' αγαπούσε, έλεγε, και με χάλασε. Τότε σε ακούει μια Μαργαρίτα από κάτω να της λέει, τον άνθρωπο μην τον παραξηγείς. Είναι ο μόνος που δεν ξέρει την αγάπη. Και κοίταξε εμένα, που μια ζωή με μαδάει για να μάθει.